Έλατε τώρα, αγαπητοί μου φίλοι, να δούμε και άλλα θέματα που όλους μας ενδιαφέρουν. Πάμε να πούμε βέβαια πως για τα έργα που εκτέλεσε ο Δήμος Ρόδου στις σχολικές μονάδες, μια που σε αυτά έχουμε αναφερθεί, της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, μίλησε σε συνέντευξη τύπου που παραχώρησε ο πρόεδρος της πρωτοβάθμιας σχολικής επιτροπής του Δήμου Ρόδου, κ. Γιάννης Κούρτης, ο οποίος μίλησε φυσικά και για τη νέα σχολική χρονιά. Πάμε να το δούμε. Για τη νέα σχολική χρονιά θα ήθελα να ευχηθώ στους εκπαιδευτικούς, στους γονείς και στα παιδιά μας να είναι μια χρονιά καλή, γόνιμη και δημιουργική και να έχουν δύναμη και κουράγιο σε αυτό το μεγάλο έργο το οποίο επιτελούν. Από την πλευρά μας εμείς ως Δημοτική Αρχή και η Σχολική Επιτροπή έχουμε δώσει μεγάλο βάρος όσον αφορά το θέμα των σχολείων, της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης που έχει να κάνει με τα νηπιαγωγεία και τα δημοτικά, και έχουμε εκτελέσει μαζί με τον Δήμο έργα μικρής και μεγάλης κλίμακας. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να πούμε στις ροδίτισες και στους ροδίτες ότι εκτελέσαμε ένα πολύ μεγάλο έργο, γύρω στο 70-72% αυτά τα δύο έτη, τα οποία έχουν να κάνουν με σχολεία μικρής, επαναλαμβάνω, και μεγάλης κλίμακας, όσον αφορά τα έργα τα οποία εκτελούνται σε αυτή την φάση. Είναι η προγραμματική σύμβαση με τον κύριο Τσακίρη. Είναι μια σύμβαση της τάξης του 1.100.000 ευρώ. Βέβαια, έχει δώσει μια έκπτωση στο 50%. Είναι έργα τα οποία έχουν ενταχθεί στο πρόγραμμα Φιλόδημος και είναι έργα τα οποία γίνονται από τη Σχολική Επιτροπή. Τα έργα αυτά, να πούμε ενδεικτικά γιατί είναι πάρα πολλά, είναι έργα τα οποία έχουν γίνει στο Δημοτικό Σχολείο της Λίνδου, της Πυλώνας, της Λάρδου, στο Τρίτο Δημοτικό Αφάντου, στον Έμπονα, στη Σορονή, στη Θεολόγο, στην Αρχίπολη, να πούμε ότι έγινε ένα σημαντικό έργο με αυτή την προγραμματική σύμβαση με τον κύριο Τσακίρη και ήρθε και η Σχολική Επιτροπή και έδωσε έμφαση σε θέματα ηλεκτρομηχανολογικού εξοπλισμού, air condition, και κάναμε καλύτερη τη ζωή και των εκπαιδευτικών και των μαθητών μας. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτή η Δημοτική Αρχή έχει και όραμα και στρατηγική. Και ήρθε η ώρα να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Άλλωστε, θα πρέπει εδώ να τονίσουμε ότι εδώ και 8 μήνες περίπου αυτή η Δημοτική Αρχή δεν μπορούσε να εκτελέσει έργα λόγω του θεσμικού πλαισίου. Έργα μεγάλης κλίμακας. Εμείς από την άλλη βάλαμε μαζί με τον Δήμαρχο, τον Φώτη Χατζηδιάκο, τον κύριο Χατζηδιάκο, βάλαμε πλάτη από ό,τι βλέπετε και εκτελούμε αυτά τα έργα. Θεωρώ ότι το υπόλοιπο το έργο θα εκτελεστεί στο μεγαλύτερο μέρος του 30% έως τέλη του Δεκέμβρη και ένα μικρό μέρος θα παραμείνει για το έτος του 2019. Αυτά τα λέω γιατί θεωρώ ότι η βάση και ο πλούτος αυτού του τόπου είναι τα παιδιά μας και μόνο τα παιδιά μας. Και εδώ δίνουμε μεγάλη έμφαση. Και πρέπει να αγκαλιάσουμε τα παιδιά αυτά, το όνειρο το οποίο πρεσβεύουν όλα αυτά τα παιδιά, να αλλάξουμε αυτό το ιδεώδες και αυτά τα πρότυπα, τα κακό σχήματα που υπάρχουν, και αυτό για να μπορέσει να γίνεται μόνο από τα παιδιά μας. Εμείς ως Σχολική Επιτροπή και ως Δημοτική Αρχή, η προσπάθειά μας είναι αυτή, να δώσουμε ένα άλλο ιδεώδες και μία άλλη ρότα προοδευτική και συνειδησιακή απέναντι στην κοινωνία και στον τόπο μας. Αυτό που επιτελούμε είναι το καθήκον μας. Και βλέπετε ότι είναι ελάχιστες φορές που βγαίνω και μιλάω σχετικά με τα σχολεία. Γιατί δεν θέλω σε καμία περίπτωση να βγω, να στείλω μία φωτογραφία στο Facebook ή να κάνω οτιδήποτε πρέπει για να δείξουμε ότι κάνουμε τα αυτονόητα. Πραγματικά, το εννοώ, έχει γίνει ένα σημαντικό έργο. Αυτό φαίνεται, μπορούν να σου το διαβεβαιώσουν και οι διευθυντές
θα το διαβεβαιώσουν και οι φωτογραφίες οι οποίες θα τις δώσω στους αγαπητούς δημοσιογράφους. Και κλείνοντας, θα ήθελα να πω το εξής, ότι παιδεία δεν είναι μόνο η μάθηση. Παιδεία είναι να είσαι σωστός άνθρωπος, καλλιεργημένος άνθρωπος, έτσι ώστε η κοινωνία αυτή και ο τόπος μας να γίνει καλύτερος. Όπως είπαμε, αγαπητοί μου φίλοι, έτσι αυτές τις μέρες θα ρίξουμε και μερικές τηλεοπτικές πινελιές από θέματα τα οποία ήδη έγιναν στον τόπο μας. Όπως ας πούμε το φεστιβάλ 100 χρόνια Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, 50 χρόνια ΚΝΕ. Το ΚΚΕ παραμένει, όπως αναφέρουν και στα σχετικά χαρτιά τα οποία μα έδιναν τα φυλάδια στους παρευρισκομένους, παραμένει το πιο νέο κόμμα με τις πιο φρέσκες, επαναστατικές και καινοτόμες ιδέες για την ανατροπή του παλαιού και γερασμένου κόσμου της εκμετάλλευσης ανθρώπου από άνθρωπο. Τώρα είναι ο δικός σου αυτός δρόμος. Απευθυνόμαστε σε κάθε νέο που βλέπει την αδικία και προβληματίζεται, που ακόμη δεν έχει κάνει το βήμα να μπει στον αγώνα, να ξεπεράσει τα διλήμματα, τις ψευδεστήσεις του μικρότερου κακού, το δηλητήριο που τίποτα δεν αλλάζει και μους, αγαπητοί μου φίλοι, συνεχίζει να εκμεταλλεύεται το σύστημα. Σε καλούμε, όπως αναφέρει, να παλέψεις μαζί με την ΚΝΕ για την κοινωνία που θα βάλει στο επίκεντρο της ανάπτυξής της τις σύγχρονες κοινωνικές ανάγκες, όχι το καπιταλιστικό κέρδος. Αυτά μεταξύ άλλων σε όσα βέβαια έδιναν εκεί στους φίλους με τον μεγάλο τίτλο «Τώρα είναι ο δικός σου αυτός ο δρόμος». Και όλα αυτά έγιναν στην πλατεία Χριστού, στο νησί της Καλύμνου, πριν από λίγες μέρες και πάμε να δούμε ένα απόσπασμα λίγο πριν πάμε στο επόμενο διαφημιστικό μας διάλειμμα. Σύντροφοι και συντρόφισσες, φίλες και φίλοι, εκ μέρους της ΟΒ Καλύμνου της ΚΝΕ, θα θέλαμε να σας καλωσορίσουμε στο φεστιβάλ της ΚΝΕ εδώ στο νησί μας. Πρώτα απ' όλα, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε όλους εκείνους που με το μεράκι τους, είτε ενισχύοντας οικονομικά, είτε προσφέροντας την εργασία τους, τα εργαλεία τους, τις καλλιτεχνικές τους δεξιότητες, έκαναν για ακόμη μια χρονιά το φεστιβάλ μας πραγματικότητα. Η γιορτή αυτής της νεολαίας, έχοντας ήδη ξεκινήσει το ταξίδι της και περνώντας από όλες τις γωνιές της Ελλάδας, έφτασε και στο δικό μας νησί. Σε μια χρονιά ιδιαίτερη όχι μόνο για μας, αλλά και για το λαό μας. Φέτος τιμούμε και γιορτάζουμε τα 100 χρόνια από την ίδρυση του ηρωικού κόμματός μας, του ΚΚΕ, και τα 50 χρόνια της επαναστατικής του νεολαίας της ΚΝΕ. 100 χρόνια γεμάτα ταξικούς αγώνες, θυσίες, αισιοδοξία και πείσμα για να ζήσει ο λαός μας καλύτερες μέρες. Γιορτάζουμε και τιμάμε όλους τους κομμουνιστές, τους λαϊκούς αγωνιστές που παρά τις αντικειμενικές και υποκειμενικές δυσκολίες αυτής της εκατοντάχρονης πορείας, μέσα στις φυλακές και στις εξορίες, σε συνθήκες παρανομίας ή ημι παρανομίας, αλλά και σε συνθήκες αστικής νομιμότητας όπως σήμερα, δεν λύγησαν. Δεν ξέχασαν ποτέ πώς πολεμάνε είτε με το τουφέκι είτε με τη γλώσσα για να κάνουν οι άνθρωποι το μεγάλο άλμα, να ανατρέψουν τον καπιταλισμό για να πάρει η εργατική τάξη την εξουσία στα χέρια της και να καταργήσει την εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Για να ζήσουμε σε μια κοινωνία που τα παιδιά δεν θα πεινάνε και οι μεγάλοι δεν θα πεθαίνουν στους πολέμους, που οι άνθρωποι δεν θα ξεριζώνονται τον τόπο τους ψάχνοντας μια καλύτερη ζωή, που αυτό που θα παράγουν θα το απολαμβάνουν οι ίδιοι και όχι μια χούφτα καπιταλιστές. Για το σοσιαλισμό-κομμουνισμό, η 50χρονη πορεία της ΚΝΕ στο πλευρό του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας αποδεικνύει περίτρανα την αναγκαιότητα ύπαρξης επαναστατικής πρωτοπόρας νεολαίας που θα μάχεται τις αντιδραστικές θεωρίες και αντιλήψεις στον καπιταλισμό, που κάνουν τους νέους υποταγμένους να συμβιβάζονται με τα λίγα, να ανταγωνίζονται το συμμαθητή τους, το συνάδελφό τους, που τον πείθουν πως μόνη διέξοδος είναι ο ατομικός δρόμος, η ναρκοκουλτούρα. Απέναντι σε αυτό το σύστημα, εφοδιασμένοι με την κοσμοθεωρία του μαρξισμού-λελινισμού και το επαναστατικό πρόγραμμα του κόμματός μας, παλεύουμε σε όλους τους χώρους όπου ζει, εργάζεται και σπουδάζει νεολαία να δείξουμε τη διέξοδο που δεν είναι άλλη από το δρόμο του αγώνα και της ανατροπής, της εισπύρωσης στις γραμμές της ΚΝΕ. Γι' αυτό και καλούμε κάθε νέο και νέα να γνωρίσει τις θέσεις μας, να κουβεντιάσει μαζί μας για το πώς θα αλλάξουμε αυτόν τον κόσμο. Μελετώντας την ιστορία του κόμματός μας, μάθαμε πολλά και για την ιστορία της Καλύμνου του τόπου μας, τους αγωνιστές και τις αγωνίστρες αυτού του τόπου,
Γι' αυτό θα θέλαμε και μπροστά στο μεγάλο εορτασμό των 100 χρόνων του κόμματός μας, αλλά και το συνέδριο της ΚΝΕ, να φτιάξουμε ένα αρχείο, ζητώντας και τη βοήθεια όλων όσους παρευρίσκονται είτε σήμερα εδώ είτε όχι, ώστε να μαζευτεί χρήσιμο υλικό μέσα από το οποίο οι νεολαίοι Καλλίνοι θα γνωρίσουν την αγωνιστική ιστορία του νησιού μας, θα τη μελετήσουν και θα την κάνουν οδηγό για δράση και διεκδίκηση των σημερινών αναγκών τους. Ήταν μακρύς ο δρόμος ως εδώ, γιατί το ΚΚΕ έρχεται από πολύ μακριά και πάει πολύ μακριά. Γιατί η υπόθεση του προλεταριάτου, ο κομμουνισμός, είναι η πιο καθολικά ανθρώπινη, η βαθύτερη, η πιο πλατιά. Δύσκολος δρόμος, σίγουρος δρόμος. Η επαναστατική μας κοσμοθεωρία, οι αρχές του μαρξισμού-λενινισμού μας εφοδιάζουν με σιγουριά ότι οι σύντροφοι και συντρόφισσες, οι επώνυμοι και ανώνυμοι αγωνιστές που χάθηκαν στα πεδία των μαχών, στις εξορίες και στις φυλακές, χάθηκαν παλεύοντας για ένα καλύτερο κόσμο, χωρίς εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο, χάθηκαν για την πανανθρώπινη υπόθεση της σοσιαλιστικής επανάστασης. Όσο και αν θέλει η αστική τάξη να παρουσιάσει τον καπιταλισμό αιώνιο και ανίκητο, εμείς δηλώνουμε σίγουροι ότι το μέλλον μας δεν είναι ο καπιταλισμός, είναι ο νέος κόσμος, ο σοσιαλισμός. Τώρα είναι δικός σου αυτός ο δρόμος. Είναι δικός μας αυτός ο δρόμος. Στοχεύουμε ως νεολαία του ΚΚΕ μια νέα ζωή, όμορφη και δίκαιη. Συνεχίζουμε αταλάντευτα στο πλευρό του κόμματός μας, στοχεύουμε να αυξήσουμε τις δυνάμεις μας και εδώ στα νησιά του Αιγαίου. Συνεχίζουμε στον αγώνα για το σοσιαλισμό-κομμουνισμό. Ζήτω τα 100 χρόνια ζωής και δράσης του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Ζήτω τα 50 χρόνια της ΚΝΕ.